Βγάλε, γιατί έχεις κάνει και layering. Γιατί όχι. Ακολουθώ μια συγκεκριμένη μόδα. Φυσικά. Ιταλική μόδα. Εντάξει. Ξεκινάμε από το παντελόνι, κοτλέ, ιταλικής προέλευσης. Θυμάσαι που σου είπα ότι είναι καλύτερα να περνάς απαρατήρητος και να μην τραβάς την προσοχή πάνω σου? Όσο αναφορά για το πουκάμισο, ένα ερυθρό χρώμα. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Του κρασιού. Ναι, σωστά. Που φωσφορίζει, που λάμπει ουσιαστικά. Παπούτσι, ένα σκαρπίνι. Και τελειώνουμε σε ένα κλασικό ρολόι. Καλά, σε λατρεύω. Να σου πω κάτι, δηλαδή είσαι αγόρι που σου αρέσει να ασχολείσαι με τη μόδα. Αλήθεια. Είσαι πολύ τολμηρός. Τα κορίτσια το εκτιμούν αυτό. Νομίζω, φίλε, πως αυτή το παρακάνει. Συνήθως μου ζωγελάνε, αλλά εντάξει, εγώ τα αγνοώ. Ορίστε, κοίτα με. Είναι ένα μικρό παιδάκι, τα αγάπη μου. Παιδάκι TV.